τους αιώνας, και η Κυρία συνεπεί με το πνεύμα μου, είναι μια γραφή καρδία μου. Εμνείς την ημερών αρχαίων, εμελέτησα εν πάση της έργης σου, εν ποίημαση των πυρών σου εμελέτα. Διεπέδεσα προσέτες φύλας μου, η ψυχή μου εσγεί ανεγνώση. Εκείς άκουσα μου, Κύριε, εξέλθερ πνεύμα μου, μη αποστρέψεις το πρόσωπό σου απ' εγώ, και ομιλήσω με τις καταγράψεις λάπτου. Άκουστον πίσω με το πρωί και ο σου, ότι επισήλθησα. Γνώρισον, Κύριε, όταν ανεπορεύσουμε, ότι προσέλα και ψυχή μου. Εξελούμε εκ των εχθρών μου, Κύριε, προσέκατε λίγο. Δίδαξον με το πίνο έτοιμά σου, ότι εσύ ο Θεός μου. Το πνεύμα σου αγαθών οδηγήσει με την ευθεία. Ένα και το όνομα σου, Κύριε, εσύ είναι. Εν τη δικαιοσύνη σου εξάψεις, εκπλήψες την ψυχή μου, και εν το ελέη σου ξενοκρέψεις τους εχθρούς μου, και απολύσεις πάντως τους θρύβοντας στη ψυχή μου, ότι εγώ ευλογησουνή. Δόξα έψεις της Θεό και πηγής ειρήνη να βρούμε σε ευλογία. Υμνούμενες σε, ευλογούμενες σε, προσκυνούμενες σε, δοξολογούμενες σε, ευχαριστούμε εσύ για την μεγάλη σου δόξα. Κύριε Βασιλέ, ουράνιε Θεέ, Πάτερ Παντοκράτο, Κύριε Ιε μονογενές, Ιησού Χριστέ και Άγιο Πνεύμα, Κύριε ο Θεός, ο Παπάς του Θεού, ο Υιός του Πατρός, ο έρωτα τα μαρτυρία του κόσμου, ελέησον ημάς, ο έρωτας τα μαρτυρία του κόσμου. Πρόσδεξε την θέση ημών, καθήμενος στη δεξιά του Πατρός και ελέησον ημάς. Ότι σήμερος Άγιος, σήμερος Κύριος, Ιησούς Χριστός, εις δόξα Θεού Πατρός. Αμήν. Κατεκάστη την εσπεράν που εγγύσωσε, και έλευσον το όνομά σου στον αιώνα και στον αιώνα αιώνας. Κύριε, κατά τη γη γεννήθης είναι γενεά και γενεά. Εγώ είπα, Κύριε, ελέησον με, ίασε την ψυχή μου, ότι είμαι ακόμα εσύ. Κύριε, προσέκατε εγώ, δίδαξον με το ποίημα καλυμά σου, ότι εσύ ο Θεός μου. Ότι παρασύγει τη ζωή, δεν πατήσω του σωματικούς, παράπεινο ο πέλαγος σου, της κοινός τους είσαι. Καταξίωσον, Κύριε, εν την νυχτή κάπτη, αναμαρτύρες του καρδιού μας. Ευλογητός, Κύριε, ο Θεός του Πατέρα μου, και ένεργον και δεδοξασμένο το όνομά σου στους αιώνας. Αμήν. Γέννητο, Κύριε, το έλεος σου θυμάς, καθάπερ της αμέτησε. Ευλογητός, Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός, Δέσποτα, συνέτησον με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός, Άγιε, φροντισόν με τις δικαιωμασίες σου. Κύριε, Θεός σου στον αιώνα, έργα προς μη παρήνης. Συ πρέπει ένος, συ πρέπει ύμνος, συ δόξα πρέπει, το Πατρί και το Υιό και το Υιό Πνεύματι, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πιστεύω εις έναν Θεό, Πατέρα Παντοκράτορα, την ουρανική γης, ορατών και πάντων και οράτων. Και εις έναν Κύριον Ιησούν Χριστόν, τον Υιόν του Θεού Πνευμονιανή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα από πάνω των αιώνων. Πώς εκ φωτός Θεόν αληθινός, εκ Θεόν αληθινού, γεννηθέντα, ουποιηθέντα, ομοούσαν το Πατρί, που τα πάντα γέννητα. Το δήμα στους ανθρώπους και δια την μετέρα σου εταιρεία, κατερχόμαι εκ των ουρανών και σαν το φελέκ πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και να χτίσαντα. Σταυρωθέντα την τελικών του Ποντίου Πιλάτου και παθώντα και κατέντα, και αναστάτα και κακήμερα κατά τα ζηταφάς, και ανελθόντας στους ουρανούς και κατηζόντας με δεξιόν του Πατρός, και πάλι τον κόμμενο μεταδόξης, πριν εσώντας και νεκρούς, που της βασιλείας σου και στη τέλος. Και στο πνεύμα του Άγιου, τον Κύριον, τον Ισοποιών, και του Πατρός εκπορευόμενο, το συμπατρί και Υιό συμπροσκυνούμενο και συντοξαζόμενο, το λαλήσαν και των προφητών. Εις μίαν Αγίαν Καθολική και Αποστολική Εκκλησία, μονογόνη βάπτισμα εις άφησαν όρθωρον, ως ο Ανάστας νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Τον του Δεσπότου ημιτή και φιλοδυνήσιο, τον τεταρτέον του Απτελτιστάμενο, αν ήμουν σε δούλη σου κατά χρέος, Βιθανίας γάλπτα έφυλας ο Σύριος, και την Κύπρον ως Απόστολος κατήβρεσας διοκράσωνε, και έρισαν από Λάζαρε. Άνω την πολιτεία με τον νόμο Ανίων, ο Λάζαρε Χριστού, όφτης φίλος. Άγιε Λάζαρε Φίλου Χριστού, Βελγεδέρβο. Άνω την πολιτεία με τον νόμο Ανίων, ο Λάζαρε Χριστού, φίλος όφτης. Άγιε Λάζαρε Φίλου Χριστού, Βελγεδέρβο. Άνω την πολιτεία με τον νόμο Ανίων, ο Λάζαρε Χριστού, φίλος όφτης. Άγιε Λάζαρε Φίλου Χριστού, Βελγεδέρβο. Εν τεύχον πλησίον δωρεών, παρά του ηξιώτης αξιάγαστε, διόν πλακορίτης άπαντας, τους εκδότας διάφρα. Χαίρε Χριστού έμφεος Κύριος, χαίρε προς αήλου ολίγνος, χαίρε προς τα μάλλον του νόμου εκπλήρωσης, χαίρε χαρισμάτων της χάριτος έμπλησης,
Χαίρε ύψους καθαρότητος διαβίου πρακτικού. Χαίρε βάθος Θείας γνώσεως της αρπόσεως Χριστού. Χαίρε ότι εν νόμο ιερός διαπρέπεις. Χαίρε ότι την χάρη του σωτήρος εκφέρεις. Χαίρε αστήρα βάτης της κρύκτονος. Χαίρε πληστήρ απάτης του κύρωνος. Χαίρε ζωής εν αρέκο τύπος. Χαίρε